στο Friesen της Γερμανίας. Έχουμε έρθει για να πάμε στο Neuschwanstein Castle. Θα πιούμε ένα καφεδάκι, είναι γύρω στα 3 χιλιόμετρα κάπου εκεί κοντά και θα πάρουμε δυνάμεις και θα συνεχίσουμε να πάμε να το θαυμάσουμε. Το διάσημο και πολυφωτογραφημένο κάστρο Neuschwanstein βρίσκεται στις Βαβαρικές Άλπεις της Γερμανίας, κοντά στα σύνορα Αυστρίας-Γερμανίας και είναι κατά γενική ομολογία πολύ εντυπωσιακό. Πρόκειται για ένα βασιλικό ανάκτορο που μοιάζει με μεσαιωνικό κάστρο και το έκτισε ο Λουδοβίκος ο δεύτερος της Βαβαρίας, γνωστός και ως βασιλιάς των παραμυθιών, αφού λόγω της αιμονής που είχε με το Μεσαίωνα έφτιαξε μερικά πολύ εντυπωσιακά κάστρα. Τοποθετημένο ιδανικά μέσα στην όμορφη εικόνα των Άλπαιων, μοιάζει κομμάτι της φύσης και σου αφήνει την εντύπωση ότι μπαίνοντας μέσα θα συναντήσεις την πεντάμορφη και το τέρας, την ωραία κοιμωμένη και τον πρίγκιπα και γιατί όχι ένα δράκο κρυμμένο στα μπουντρούμια του. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι το κάστρο αυτό αποτέλεσε την έμπνευση του Walt Disney στην κινηματογραφική του ταινία. Δεσπόζει στο λόφο περιτριγυρισμένο από βουνά με πυκνό δάσος και 2 μεγάλες λίμνες. Ανάλογα την εποχή η εικόνα του αλλάζει. Τα καλοκαίρια κατά πράσινο, μέσα στα δάση έχει μια εικόνα μαγική. Το φθινόπωρο μέσα στην ομίχλη και τα πεσμένα φύλλα ξεπροβάλλει και δικαιώνει όσους θα το επισκεφτούν. Την άνοιξη, μέσα στα χρώματα της εποχής, αλλάζει και μεταμορφώνεται, ενώ το χειμώνα μέσα στα χιόνια δεν σε αφήνει να ξεκολλήσει τα μάτια σου από πάνω του. Τόσο έντονο είναι το συναίσθημα που σου δημιουργεί μόλις το πρώτο αντικρίσεις. Το κάστρο Neuschwanstein αποτελεί έναν από τους πρώτους σε επισκεψιμότητα τουριστικούς προορισμούς της Γερμανίας. Είναι από τα πιο πολύ φωτογραφημένα τοπία του κόσμου και προτείνω να το βάλετε στη λίστα των μελλοντικών σας ταξιδιών. Αξίζει τον κόπο. Σας το προτείνω αναπιφύλακτα. Το κάστρο Hohenschwangau είναι το λιγότερο δημοφιλές αδερφάκι του κάστρου Neuschwanstein. Δεν έχει τα μεγάλα πάθη και τη ρομαντική ονειροπόληση που περιέβαλε το κτίριο του εντυπωσιακού γειτονά του, αλλά είναι αναμφισβήτητο ότι ήταν ένας από τους κύριους λόγους που ξεκίνησε η ιδέα του Neuschwanstein. Το Schloss Hohenschwangau βρίσκεται λίγο νότια του Neuschwanstein σε ένα μικρό λόφο μεταξύ των Alpsee και το Schwanzsee, λίγο έξω από το χωριό Schwangau. Το κάστρο Hohenschwangau ήταν για πολύ καιρό η κατοικία των ηγεμόνων της περιοχής, αλλά είχε γίνει ερείπιο μέχρι τη στιγμή που το απέκτησε ο πατέρας του βασιλιά Λουδοβίκου, ο Μαξιμιλιανός ο δεύτερος το 19ο αιώνα. Το ξαναέκτισε και το διακόσμησε σε στυλ ρομαντικού παλατιού της γοτθικής περίοδου. Ένας από τους διακοσμητές ήταν ο διάσημος σκηνογράφος Ντομενίκ Κουάλιο, ο οποίος ζωγράφισε τους τοίχους με θρύλους από τη γερμανική ιστορία. Το κάστρο βρίσκεται τώρα στα χέρια ενός γερμανικού κρατικού ιδρύματος που ιδρύθηκε για να διαχειρίζεται την περιουσία του πρώην βαβαρικού οίκου. Το κάστρο μπορεί κάποιος να το επισκεφτεί μόνο του ή ως μέρος μιας συνδυασμένης επίσκεψης με το Neuschwanstein.